Γεια σου, είμαι ο Βίκτορας. Ή αλλιώς μπορείς να με πεις Βίγιο. Καλώς ήρθες στο κανάλι μου, στην οικογένειά μας, εδώ πέρα. Αυτό που έχω να σας πω είναι ότι το 2026 είναι δικό μας. Θα σε περιλαμβάνει Fortnite, Roblox, Reacts, IRL και πολλά άλλα. Όπως για παράδειγμα, ξεκινήσουμε. Έχουμε το Βίγιο Shorts με 53.000 subscribers που θα ανεβάζουμε μόνο τα Shorts. Έχουμε το Fortnite που εκεί θα ανεβάζουμε μόνο Fortnite βίντεο κάθε εβδομάδα, κάθε Παρασκευή. Και σένα που σ' αρέσει το Roblox, υπάρχει το Βίγιο Roblox που εκεί θα ανεβάζουμε κάθε Σάββατο. Και για αυτούς που τους αρέσουν τα Reacts, εκεί θα ανεβάζουμε κάθε Δευτέρα. Ήρθε η ώρα να γίνει το όνειρό μου πραγματικότητα και να γίνω πραγματικός YouTuber. Και γι' αυτό έχουμε και το Βίγιο IRL, όπως είπαμε, με κάθε μήνα ένα βίντεο. Αλλά τι βίντεος! Και μπορεί να έρθουν κι άλλα στο μέλλον. Θα βρεις όλα τα κανάλια στην περιγραφή ή απλά αν γράψεις Link3 Βίγιο με 3O, που εκεί θα σου βγάλει τα πάντα για μένα. Ό,τι θες να παρακολουθήσεις, ό,τι θες να δεις. Μέχρι και το Discord και το Instagram. Αυτά, είμαι ο Βίκτορας και σας φιλώ. Και να έχουμε ένα πολύ όμορφο 2026. Γράψτε μου κάτω στα comment ότι ήσουν εδώ, επειδή είναι η μόνη αρχή.